Over 50 πόντους, έδινε 2,80 το πίσω. Ήρεμα. 12. Να τον ρε. Δεν έχουμε πολλά. Δεν έχουν κάνει πολύ φάουλ που μας φαίνεται. Και έχεις έρθει μόνος. Και δεν το ξέρεις. Ωραίος, δεν πειράζει. Τι αυτά ρε, τι αυτά. Καλ' τον έξω. Τι στυλάρα είναι αυτή πάλι, τι στυλάρα. Κοιμήθηκα στις 7, ξύπνησα στις 9. Αντρέα, Δεν μπορούσα να ξαναγίνω. 4 φάουλ και εσείς και αυτοί. 4 φάουλ και εσείς και αυτοί. Ο Άντωνιτζερ μου λέει παίρνουν τα ρούχα, πάρω τα ρούχα λέει. Δεν λέγανε στο καλά σου. Τι λέω κατάλαβα στην αρχή, μετά μου λέει ο κάβαλος, δεν καλά το κάβαλο. Το αρχίδι. Το κέβαλες και Ανοίξτε. δηλαδή σου έφεραν και έβαλες άλλο. Λέγα εδώ 10 είναι... Τι βάλεις και 9 μέτρα να πω και έχει πάρει το μάθημα. Μπράβο ρε Αλέκο, μπράβο. Βέβαια ο Αλέκος. Δες το Αλέκο, έχει τρελαθεί. Την έπιασε ρε παιδιά, δεν την χτύψε, αυτή την έπιασε. Που ανέβηκε εδώ, την έπιασε, δεν χτύψε. Θα ηρεμήσεις, σε βγάλω έξω. Το φραπέ. Πάω να κάνω ένα τσιγάρο, πολύ ωραία κατσά. Γεια. Έχουμε και νεράκι, θα σου δώσω. Όχι εντάξει, πήγα πέρα την καταλούμπα. Έπαιζα πρωτοθέλημα 10 πόκερ, λέω να πω. Ξεκίνησα να παίζω ένα τουρνουά, ένα τουρνουά στην Poker Stars, το οποίο ξεκινάει κάθε βράδυ, Μπράβο, 2 η ώρα. δώσε και πίσω. Δεν έχω σχολάσει. Περίπου. Πω, αυτοδιαισία. Και εδώ πέτυχα ρε γαμώ.